καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα κουτί βιβλιαράκι που μέσα μπορούμε να βάλουμε ό,τι θέλουμε. Και τα υλικά που θα χρειαστούμε θα είναι μία κόλλα, ένα μαύρο μαρκαδόρο, ένα ροζ μαρκαδόρο ή όποιος θέλει μπορεί να μην χρησιμοποιήσει ροζ μαρκαδόρο, 2 άσπρα χαρτιά και ένα ψαλίδι. Πάμε να ξεκινήσουμε. Παίρνουμε το πρώτο φύλλο χαρτί και το διπλώνουμε στη μέση και το τσακίζουμε. Μετά το ανοίγουμε. Λάθος έκανα. Παίρνουμε το πρώτο φύλλο χαρτί και το διπλώνουμε στη μέση και μετά το τσακίζουμε. Μετά το ανοίγουμε και παίρνουμε το ψαλίδι και το κόβουμε. Αφού το κόψουμε όλο, παίρνουμε το πρώτο κομμένο χαρτί και το διπλώνουμε και μετά το τσακίζουμε. Μετά το ανοίγουμε, παίρνουμε τη μία μεριά και τη διπλώνουμε στη μέση. Παίρνουμε και την άλλη μεριά και διπλώνουμε και αυτή τη μεριά στη μέση. Μετά παίρνουμε τη μία γωνία και τη φέρνουμε επάνω, εδώ. Μετά το ανοίγουμε και το κάνουμε έτσι. Το γυρίζουμε ανάποδα. Και ξαναπαίρνουμε και μετά παίρνουμε την πάνω γωνία και κάνουμε το ίδιο όπως κάναμε την κάτω. Το τσακίζουμε και μετά το βάζουμε έτσι εδώ πέρα να κουμπάει στη γραμμή και το τσακίζουμε. Μετά το ανοίγουμε και κάνουμε αυτό εδώ. Μετά κάνουμε το ίδιο και από την άλλη μεριά. Παίρνουμε με την κάτω γωνία και την ανεβάζουμε προς τα επάνω έτσι εδώ σαν τρίγωνο. Και μετά το ανοίγουμε και κάνουμε το ίδιο όπως πριν. Το ξαναγυρίζουμε ανάποδα και το ξαναδιπλώνουμε πάλι μέχρι απέναντι ένα τρίγωνο έτσι. Και κάνουμε το ίδιο με πριν και αυτό το βάζουμε εδώ να κουμπάει στη γραμμή και το τσακίζουμε. Το ανοίγουμε και το κάνουμε έτσι. Μετά το ανοίγουμε και αυτά εδώ τα βάζουμε έτσι κάτω. Το κάνουμε έτσι εδώ. Μετά το κουμπάμε έτσι κάτω και αυτό εδώ με τους δείκτες το κατεβάζουμε κάτω και το τσακίζουμε. Μετά κάνουμε το ίδιο και από την άλλη μεριά. Παίρνουμε αυτά εδώ πέρα που διπλώνουν, τα κουμπάμε έτσι κάτω. Την απέναντι μεριά τώρα κάνουμε το ίδιο. Παίρνουμε αυτά που τσακίζονται και μετά το βάζουμε έτσι εδώ και το τσακίζουμε. Μετά παίρνουμε την κόλλα μας, ανοίγουμε αυτό εδώ πέρα το ένα, το γυρίζουμε έτσι ανάποδα και βάζουμε εδώ κόλλα σε όλο αυτό το κομμάτι. Το βάζουμε κανονικά και μετά το κολλάμε έτσι εδώ. Το ίδιο κάνουμε και από απέναντι. Το βάζουμε ανάποδα και κολλάμε αυτό εδώ το κομμάτι και τα εδώ. Και το κολλάμε εδώ πέρα. Μετά το αφήνουμε στην άκρη και παίρνουμε με το άλλο φύλλο χαρτί και κάνουμε το ίδιο. Παίρνουμε το άλλο φύλλο χαρτί και ξεκινάμε να το διπλώσουμε έτσι
στη μέση. Μετά να το τσακίσουμε και να το ξεδιπλώσουμε. Μετά το διπλώνουμε, παίρνουμε τη μία γωνία και τη διπλώνουμε μέχρι τη μέση, μέχρι τη γραμμή που είναι στη μέση. Το τσακίσουμε, το γυρνάμε ανάποδα. Μετά παίρνουμε αυτό εδώ πέρα και το πάμε εδώ να το διπλώσουμε στη γωνία. Και το τσακίζουμε. Μετά το ανοίγουμε. Παίρνουμε αυτό εδώ και το διπλώνουμε μέχρι αυτήν εδώ τη γραμμή που έχει τσακιστεί. Και το τσακίζουμε. Μετά παίρνουμε τη γωνία και το διπλώνουμε έτσι εδώ πέρα και το τσακίζουμε. Και τώρα το ξεδιπλώνουμε και σε αυτές εδώ τις γραμμές κάνουμε κάτι σαν σπιτάκι. Εδώ. Μετά το γυρίζουμε ανάποδα και κάνουμε το ίδιο από την άλλη μεριά. Και το τσακίζουμε. Μετά παίρνουμε την κόλλα και κολλάμε το ένα τρίγωνο και το διπλώνουμε έτσι εδώ και το κολλάμε και κάνουμε το ίδιο από την άλλη μεριά. Κολλάμε το τρίγωνο, το διπλώνουμε και το κολλάμε πάνω στο χαρτί. Μετά το κάνουμε έτσι για να πάρει σχήμα. Εδώ να είναι κάπως σχετικό έτσι. Παίρνουμε κάτω και παίρνουμε τα δύο κουτιά μας. Παίρνουμε το ένα και το κολλάμε από πίσω με κόλλο. Και τώρα μετά κάνουμε αυτές τις γωνίες έτσι εδώ πέρα και από τις δύο μεριές. Και το κολλάμε, όμως οι γωνίες θα πρέπει να είναι έτσι εδώ πέρα, να είναι στην αρχή του τριγώνου. Εδώ, ας πούμε, οι γωνίες να κουμπάνε εδώ και οι δύο γωνίες και να είναι ίσιο. Άμα μας βγαίνει το πάμε πιο πίσω για να μας βγει. Και κάνουμε το ίδιο και στο άλλο κουτί. Κάνουμε σαν τις γωνίες. Και το κόλλαμε πάλι, οι γωνίες να είναι εδώ πέρα στο τρίγωνο, βλέπετε. Εδώ στη γραμμή όμως δεν είναι ίσια. Αφού τα κολλήσαμε, μετά αυτό εδώ το πιάνουμε, το κάνουμε έτσι. Πιάνουμε αυτά εδώ πέρα με τα μεσαία δάχτυλα εδώ και με τους δείκτες αυτά εδώ, έτσι εδώ. Και μετά αυτό θα μπει μέσα σε αυτό εδώ το κουτάκι, έτσι εδώ. Και μπήκε. Τώρα
θα του κάνω μία φατσούλα. Όποιος θέλει του κάνει τη φάτσα του και όποιος δεν θέλει όχι. Όμως όποιος θέλει να του κάνει τη φάτσα μπορεί να του κάνει όποια φάτσα θέλει. Και τώρα παίρνουμε ένα μαύρο μαρκαδόρο καλύτερα. Εγώ θα του κάνω αυτήν εδώ τη φατσούλα. Και εγώ εδώ θα του κάνω και ένα φιωγκάκι. Ο καθένας κάνει ό,τι θέλει εδώ πέρα. Και μετά, εδώ πέρα, θα γράψουμε ένα e-book. Όποιος θέλει γράφει, όποιος δεν θέλει το αφήνει έτσι. Εγώ θα γράψω. Και το βιβλιαράκι μας είναι έτοιμο. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεο. Όποιος θέλει κάντε like, εγγραφή και πατήστε κουδουνάκι. Γεια σας παιδάκια.